Γεια σας. Εσύ έχεις διαβάσει το βιβλίο «Η τέχνη του πολέμου»? Αν όχι, να κάνουμε μικρές συζητήσεις με μικρά βίντεο σε σχέση με το βιβλίο. Έτσι ευελπιστώ ότι να βοηθήσω και λίγο κόσμο που ίσως να δυσκολεύεται σε κάποια θέματα, εφόσον είναι και ένα θέμα το οποίο μου αρέσει. Για σήμερα θα μιλήσουμε για το σχεδιασμό που έγραμμένο στο κεφάλαιο έναν του βιβλίου. Το βιβλίο, για όσους δεν είδατε το πρώτο βίντεο, και τούτο είναι η δεύτερη του έκδοση. Ο σχεδιασμός έχει 5 πεδία: η ευγενής αιτία, το κλίμα, το πεδίο, η διοίκηση και η οργάνωση. Τούτα τα 5 πεδία μπορούν εύκολα να ενταχθούν σε μια εταιρεία, στο σχεδιασμό μιας εταιρείας, στο σχεδιασμό μιας πολιτείας, στο σχεδιασμό μιας χώρας. Άρα εξυπηρετά μεγάλο εύρος το βιβλίο. Δηλαδή, αν είσαι κάποιος που προσπαθεί τώρα να ανοίξει μια επιχείρηση ή που έχει μια μικρή επιχείρηση και προσπαθεί να την επεκτείνει, είναι ένα πολλά βοηθητικό εγχειρίδιο. Το λοιπόν εδώ λέει ότι όλοι οι στρατηγοί γνωρίζουν αυτές τις αρχές, αλλά μόνο όποιος τις κατανοεί και τις εφαρμόζει πιστά θα νικήσει. Όποιος τις αγνοεί θα ιτηθεί. Έτσι λοιπόν, η έκβαση ενός πολέμου είναι δυνατόν να προβλεφθεί με βάση τις απαντήσεις στα εξής ερωτήματα. Στη λέξη πόλεμος θα βάλουμε την οργάνωση, την εταιρεία, τον οργανισμό. Ποιος υπηρετεί μια ευγενή αιτία? Ποιος έχει το πλεονέκτημα του κλίματος και του εδάφους? Ποιος έχει τον καλύτερο διοικητή, καλύτερο διευθυντή? Ποιος έχει ανώτερο στρατών, καλύτερα εκπαιδευμένους αξιωματικούς, πιο πειθαρχημένους στρατιώτες, τάξη και αποτελεσματική διοίκηση? Καλύτερο σύστημα επιβραβεύσεων και τιμωριών. Άρα, επιβραβεύσεις και τιμωρίες έχουμε και μέσα σε εταιρείες. Ανώτερο στρατών, ομίλοι μεγάλοι εταιριών, οι υπαλλήλοι τους. Πειθαρχημένους στρατιώτες, αξιωματικούς είναι οι διευθυντές, στρατιώτες είναι οι υπαλλήλοι. Τάξη και αποτελεσματική διοίκηση. Εγώ μπορώ να φέρω στον νου με ένα οργανισμό, γιατί έχω δουλέψει με ένα μεγάλο παγκόσμιας εμβέλειας οργανισμό. Αν έχετε απορία ποιος οργανισμός είναι, ρωτάτε με κάτω στα σχόλια να σας απαντήσω. Τούτο για σήμερα. Θα σας διαβάσω τα παιδεία, τα 5 παιδεία. Ελπίζω να σας εκκίνησα το ενδιαφέρον να τα διαβάσετε μόνοι σας και να έβρετε μόνοι σας μέσα από τούτο το βιβλίο κάποια σωστά βήματα για να επεκταθείτε ή για να ανοίξετε μια επιχείρηση δική σας, γιατί πλέον είτε υπάλληλος είσαι είτε επιχείρηση δική σου εσείς, ένα μισό βγάλεις. Απλά αν έχεις επιχείρηση δική σου βγάλεις τον πιο ξεκούραστα που λαλούμε. Κουράζεσαι σωματικά, ναι, αλλά δεν έχεις κανέναν να σε διατάσει, που ο παραπάνω κόσμος εν τούτον το πρόβλημα μας. Εγώ τουλάχιστον έχει περίπου 12 χρόνια που δεν είμαι υπάλληλος, δεν μπορώ να είμαι υπάλληλος. Και εντάξει, ούτε θέλω να έχω κάτι τεράστιο, αλλά θέλω να ακολουθώ κάποια σωστά βήματα για να στείλω κάτι σωστά. Οπότε διαβάστε το βιβλίο και γράψτε μου κάτω στα σχόλια και σας ποιο είναι το αγαπημένο σας βιβλίο που έχει να κάνει με επιχειρηματικότητα ή ακόμα και με τα βήματα της ζωής, με οδηγούς που μπορεί να σας οδήγησε ένα βιβλίο σε κάποιες σωστές βάσεις της ζωής σας, στην καριέρα σας, στα διαδρομία σας. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.